Τρία. Κορίτσια, καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε κατευθείαν από την έκθεση κάποια πολύ ωραία πράγματα για το Πάσχα από την εταιρεία Δημητρέση. Να ξεκινήσουμε λίγο να βλέπουμε αυτό το κόκκινο υπέροχο αυγό που έχει και το γουράκι με φουντίτσα, μεταξωτή είναι φουντίτσα, και το αυγό όπα ανοίγει και γίνεται κερί. Είναι και αρωματικό, πάρα πολύ ωραίο. Ένα υπέροχο δώρο και για κάποια οικογένεια, αλλά βεβαίως και για τις νονές που κάνουν όλα τα παιδάκια, στις νονές που περιμένουν πώς και πώς, να κάνουν ένα υπέροχο δώρο. Λοιπόν, θα δούμε τι άλλο δωράκια, γιατί εμείς έχουμε κατάστημα βάφτιση γάμου και δωράκια. Να δούμε τι άλλο δωράκια μπορεί ένας βαφτιστήρας και μια βαφτιστήρα να κάνει στην νονά, και η νονά θα τρελαθεί. Λοιπόν, αυτά τα υπέροχα λαγουδάκια με πολύτιμες έτσι, πέτρες σε διαφορετικά χρώματα. Εδώ και με το κόκκινο, εδώ είναι πέτρα της σελήνης αυτή, δεν είναι? Και εδώ ροζάκι, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτή η πέτρα, να μου πούν τα κορίτσια, ξέρετε? Είναι ροζ. Είναι απλά ροζ πέτρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κορονίτσα με περλίτσα, καταπληκτική. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα γαλάζιο αυγουλάκι. Δείξτε μας παρακαλώ, κυρία Ελένη, εδώ που φαίνεται ότι είναι 3D χαραγμένο. Σκαλιστή λεπτομέρεια. Εδώ χρυσό αυγό για τις νονές να γίνουν πλούσιες. Λοιπόν, εδώ ένα σωμόν αυγουλάκι. Κοραλί. Και πάλι χρυσό. Είναι, κορίτσια, σας παραπληροφόρησα, αυτά τα αυγά πάνε μαζί. Ένα χρυσό με γαλάζιο και κοραλί με χρυσό πάλι. Εδώ πολύ ωραία αυγουλάκια, έτσι, για ένα τυπικό δωράκι όταν θα πάτε κάποια επίσκεψη, γιατί όλοι μας πάμε κάπου το Πάσχα. Ένα σε μπέζ χρωματάκι και για έναν άντρα που μπορείτε να δώσετε σε ένα γραφείο. Πολύ ωραίο δωράκι και με το ματάκι. Λοιπόν, στο γιατρό, κορίτσια, πάτε στο γιατρό. Άμα είναι άντρας, χαρίζεται αυτό το αυγουλάκι που είναι και οικονομικό. Άμα είναι γυναίκα, χαρίζεται ένα τέτοιο αυγουλάκι. Ωστόσο, να δούμε και άλλα πράγματα. Λοιπόν, εδώ πάλι το ίδιο αυγό που είδαμε στην αρχή, απλά είναι σε πιο μικρό μέγεθος. Να σας δείξω έτσι λίγο συγκριτικά. Διαλέγετε σχετικά με το budget σας. Έχουμε για όλα τα budget προϊόντα. Λοιπόν, εδώ θα δούμε και ακόμα έτσι ένα μικρό χαριτωμένο αυγουλάκι εδώ. Άντρας, γυναίκα, γείτονας, συγγενής. Είναι πολύ ωραίο, κλασικό κόκκινο αυγό. Ποτέ δεν πετάει κανένας τέτοιο δώρο. Καλύτερα να πάρετε ένα τέτοιο αυγουλάκι οικονομικό, πάρε κάτι κουλουράκια και θα το φάτε, θα παχύνετε, δεν θα μείνει μέρος για τα αρνιά. Λοιπόν, οπότε και εδώ, κοιτάξτε, τι ωραίο λαγουδάκι. Αυτό όπου και να κοιτάξεις, από όποια μεριά και να κοιτάξεις, είναι λαγουδάκι. Είναι πολύ έξυπνος σχεδιασμός. Λοιπόν, και με το ματάκι. Εδώ επίσης ένα αυγουλάκι τέλειο, καταπληκτικό κόκκινο. Εδώ είναι μπιζουτιέρα, Ελένη. Όχι, είναι θέση για ρεσό. Είναι θέση για ρεσό. Λοιπόν, με αυγουλάκι. Πολύ ωραίο έξυπνο μικρό δωράκι, αλλά πάρα πολύ χρήσιμο. Λοιπόν,